Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Figma Link από το video game Twilight Princess. Αυτή είναι η έκδοση DX Edition. Έχει και μια πιο απλή έκδοση. Λοιπόν, εδώ πέρα μπροστά θα δούμε τη φιγούρα με τα αξεσουάρ. Σε όλες τις πλευρές του κουτιού θα δούμε φωτογραφίες του Link. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε φωτογραφίες του προϊόντος. Να τονίσω ότι αυτή είναι η knock-off έκδοση αυτής της φιγούρας. Δεν είναι original. Λοιπόν, ας τον ανοίξουμε και να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τη knock-off έκδοση του Link έξω από το κουτί του με όλα του τα αξεσουάρ. Πραγματικά τα αξεσουάρ είναι πάρα πολλά. Γι' αυτό ας τα δούμε λίγο γρήγορα. Καταρχήν έρχεται με αυτές εδώ πέρα τις οδηγίες. Μας δείχνουν τα αξεσουάρ. Και από την άλλη πλευρά. Επίσης έρχεται και με αυτό εδώ το φυλάδιο. Και από την άλλη πλευρά. Και ας δούμε τώρα λίγο τα αξεσουάρ του Link. Καταρχήν έρχεται με αυτήν εδώ πέρα τη θήκη, η οποία έχει αυτό εδώ το σπαθί. Θα δείτε εδώ πέρα τη θήκη. Το βάψιμο δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά δεν είναι και άσχημο. Και αυτό εδώ είναι το σπαθί. Έχει κόκκινο χερούλι βλέπω. Και αυτό εδώ το κομμάτι το αφαιρείς για να περάσει το σπαθί μέσα στο χέρι του. Τώρα πάμε σε αυτό εδώ το σπαθί και σε αυτήν τη θήκη. Όπως βλέπετε δεν μπαίνει μέσα τελείως. Είναι ένα από τα μειονεκτήματα της knock-off έκδοσης. Εδώ η μπογιά είναι λίγο τσαπατσούλικη. Έχουμε και ένα σημαδάκι ακριβώς εδώ. Πάντως η θήκη είναι αρκετά όμορφη. Και εδώ είναι και το σπαθί. Επίσης παρατήρησα ότι εδώ το χερούλι είναι λίγο στραβό. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Και αυτό επίσης μπορούμε να αφαιρέσουμε αυτό το κομμάτι, να το περάσουμε στο χέρι για να μπορέσει μετά να κρατήσει το σπαθί. Εδώ η μπογιά του σπαθιού είναι εντάξει, εκτός από αυτά εδώ τα σημεία εδώ πέρα πάνω, δεν ξέρω αν φαίνονται, έχουν κάποια κομμάτια πλαστικού, αλλά κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Καλά, μια χαρά δεν το λες, είναι και στραβό το χερούλι. Οπότε αυτό είναι το πρώτο μειονέκτημα σαν τη φιγούρα. Μετά πάμε να δούμε την ασπίδα. Εδώ το βάψιμο της ασπίδας είναι μια χαρά. Τα χερούλια εδώ είναι αφαιρούμενα. Αφαιρείς πρώτα τα χερούλια, περνάς στο χέρι και μετά ξανακουμπώνεις τα χερούλια για να βάλεις την ασπίδα. Το κυρίως χρώμα της είναι η ασημή μπογιά. Και μετά πάμε στο τόξο. Έχει πολύ ωραίο sculpting. Και για να περάσεις το τόξο στο χέρι του, το ανοίγεις, το περνάς στο χέρι και το ξανακλίνεις. Η μπογιά του τόξου πάντως φαίνεται να είναι μια χαρά. Ωραίο είναι πάντως το τόξο. Και φυσικά έχουμε και αυτό εδώ το βέλος, το οποίο είναι για το τόξο. Είναι λίγο στραβό, αλλά η μπογιά του, το βάψιμό του είναι εντάξει. Δεν ξέρω κιόλας εδώ αυτές οι μαύρες μπογιές από ποιο εξάρτημα είναι. Κάποιο πάντως βγάζει μπογιά. Μετά έχουμε αυτή την κλειστή δαγκάνα. Αυτό εδώ περιστρέφεται
Και για να το βάλουμε στο χέρι πρέπει να αφαιρέσουμε αυτό εδώ το κομμάτι, τοποθετούμε αυτό το χερούλι στο χέρι του και μετά ξαναβάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι στη θέση του. Το χερούλι είναι από μαλακό πλαστικό. Επίσης έχουμε δύο χέρια, τα οποία το ένα είναι για το τόξο, αυτό εδώ. Ανοίγεις αυτό εδώ το κομμάτι, βάζεις το χέρι και ξαναβάζεις το κομμάτι. Και από ό,τι βλέπω εδώ, το τόξο είναι που μας κάνει τη ζημιά. Αυτό πρέπει να ξεβάφει. Μάλιστα. Λοιπόν, το άλλο το χέρι είναι για το βέλος. Και τι κάνουμε? Έχει εδώ πέρα μια πολύ μικρή τρύπα, η οποία μπαίνει εδώ και είναι και καλά, κρατάει ας πούμε το βέλος. Πιστεύω στο τέλος του βίντεο θα έχω μαύρα χέρια. Λοιπόν, έρχεται με αυτήν εδώ πέρα τη μάσκα. Βγάζει απλά τα μαλλιά του και το κάνω κιόλας τώρα να το δείτε. Βγάζει τα μαλλιά του προς τα έξω, έπεσε και το πρόσωπό του. Και τοποθετείς τη μάσκα και είναι κάπως έτσι. Ας τον αφήσουμε προς το παρόν εδώ. Η φιγούρα πάντως δεν στέκεται μόνη της, πολύ δύσκολα θα σταθεί μόνη της, έχει πρόβλημα ισορροπίας και γι' αυτό έχουμε δύο βάσεις. Η μία βάση είναι για τη φιγούρα, η άλλη βάση είναι για κάποια αξεσουάρ. Καλά, εντάξει, τώρα θα μας ζαλίσει. Λοιπόν, έρχεται με δύο ανοιχτές παλάμες, έρχεται με δύο γροθιές, έρχεται με αυτό εδώ το πλαστικό που είναι να αποθηκεύεις, είναι για να αποθηκεύεις τα χέρια εδώ πέρα πάνω, αλλά τα περισσότερα χέρια είναι χαλαρά και δεν κρατιούνται εδώ πέρα πάνω και πέφτουνε, οπότε δεν τα βάζουμε τα χέρια εδώ πέρα πάνω. Έρχεται με αυτό εδώ το πλαστικό, το οποίο είναι ανταλλακτικό σε περίπτωση που σου σπάσει ένα σύνδεσμος ενός χεριού. Έρχεται με δύο έξτρα πρόσωπα, ένα αγριεμένο και ένα έτσι ας πούμε νευριασμένο. Έχει εδώ πέρα και πράσινα σκουλαρίκια. Πιστεύω τα πρόσωπά του δεν τα πιάσαν και τόσο πολύ. Θα μπορούσαν να έχουν κάνει καλύτερη δουλειά. Βέβαια δεν ξέρω πώς είναι η original τώρα, αλλά εδώ στην Knockoff έκδοση δεν νομίζω να έχουν πετύχει και τόσο πολύ το πρόσωπο του Link. Επίσης έρχεται με μια ανοιχτή δαγκάνα, η οποία έχει αυτό εδώ αυτή την προεξοχή. Βγάζεις εδώ την κλειστή δαγκάνα και τοποθετείς την αλυσίδα εδώ και καλά πετάει την ανοιχτή δαγκάνα. Δεν κλείνει εδώ πέρα, δεν έχει κάποια κίνηση και η αλυσίδα είναι από πραγματικό μέταλλο, αν μπορώ να το πω έτσι. Έρχεται με μια wrecking ball. Έχει πολύ όμορφη μπογιά. Και η δεύτερη βάση είναι εδώ που χρησιμοποιείται για την wrecking ball. Την τοποθετείς εδώ και καλά μπορείς να της δώσεις δυναμικές πόζες. Επίσης αυτό εδώ το κομμάτι πάει κατευθείαν στο χέρι του. Και τέλος έχουμε αυτό εδώ το κομμάτι, σε περίπτωση που δεν θέλουμε
να κρατάμε τον link με τη δαγκάνα, μπορούμε να βάλουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο μπαίνει είτε εδώ είτε εδώ στην πλάτη του. Λοιπόν, νομίζω πως θα δείξαμε όλα τα αξεσουάρ και πάμε λίγο να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και κάτι που ξέχασα να δείξω για την ασπίδα είναι ότι μπορείς να αφαιρέσεις αυτό εδώ το χερούλι από την ασπίδα, το αφήνεις στην άκρη, βάζεις το χερούλι σε αυτήν εδώ τη διάταξη με την θήκη και το σπαθί πίσω εδώ στην ασπίδα και αυτή εδώ η προεξοχή θα μπει εδώ στην πλάτη του και έτσι έχεις και την ασπίδα και το σπαθί πίσω στην πλάτη του. Ας δούμε λίγο μία πιο κοντινή ματιά εδώ στον καημένο τον Link. Και λέω καημένο γιατί η φιγούρα έχει πάρα πολλά προβλήματα και θα τα δούμε τώρα σιγά σιγά. Καταρχάς, όπως είδατε και πριν, η φιγούρα αν την αφήσει έτσι μόνη της δεν στέκεται και πολύ καλά. Έχει πρόβλημα ισορροπίας. Δύσκολα να το στηρίξεις με όπλα επάνω στα χέρια ή πίσω στην πλάτη. Θα χρειαστείς σίγουρα τις βάσεις. Και οι βάσεις, όπως βλέπετε, δεν κουμπώνουν με ασφάλεια εδώ πέρα κάτω. Είναι άλλο πρόβλημα αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα στο κεφάλι τι γίνεται. Βλέπουμε ένα μεγάλο κενό εδώ. Βλέπουμε τον γκρι σύνδεσμο. Και για να δούμε τι έχουν κάνει αυτοί εκεί στη φίγμα. Όπως βλέπετε έχει δύο σφαιροειδείς συνδέσμους και το κεφάλι έχει μια πολύ περίεργη κίνηση. Δηλαδή πάει πάνω κάτω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και στρίβει κιόλας λόγω της σφαιροειδής άρθρωσης και κουνιέται και από την κάτω σφαιροειδή άρθρωση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνανε αυτό έτσι. Είναι λίγο περίεργο και μη λειτουργικό θα έλεγα. Δείχνει άσχημα πάντως. Λοιπόν, ας δούμε λίγο την άρθρωσή του τώρα. Έλα καλά μου μαλλιά. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτό εδώ το κομμάτι περιστρέφεται και όπως βλέπετε είναι σε αυτόν εδώ το σύνδεσμο, αφαιρείται κιόλας και πηγαίνει πάνω κάτω. Το κεφάλι του περιστρέφεται 360 μοίρες, αλλά δεν θέλω να το κάνω on camera γιατί υπάρχει περίπτωση να σπάσει. Τη νιώθεις πολύ εύθραστη την φιγούρα. Επίσης το κεφάλι του έχει αυτή την κλίση αριστερά δεξιά και κοιτάζει προς τα πάνω και κοιτάζει λίγο προς τα κάτω. Επίσης εδώ το χέρι του περιστρέφεται 360 μοίρες, ο σύνδεσμος είναι πάρα πολύ χαλαρός, έρχεται πάνω ως εδώ, έχει περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού, έχει λύγισμα εδώ στον αγκώνα, έχουμε περιστροφή εδώ στο χέρι και το χέρι κινείται λίγο πάνω κάτω και λίγο μέσα έξω. Επίσης οι σύνδεσμοι εδώ πέρα που ενώνουν το χέρι είναι αρκετά χαλαροί, οπότε αν βάλετε πάνω κάποια όπλα πιθανόν να πέφτει το χέρι έτσι προς τα κάτω, οπότε έχουμε ακόμη ένα αρνητικό της φιγούρας. Επίσης έχουμε εδώ πέρα περιστροφή στο θώρακα, ο θώρακας λυγίζει αριστερά δεξιά μπρος πίσω, περιστροφή στη μέση εδώ δεν έχουμε, αλλά από ό,τι βλέπω η περιστροφή είναι εδώ πέρα κάτω στα πόδια. Αυτό εδώ το κομμάτι είναι από μαλακό πλαστικό,
αλλά περιορίζει την άρθρωση των ποδιών. Πιστεύω θα μπορούσα να το είχαμε κάνει λίγο πιο μαλακό, αλλά τέλος πάντων. Το πόδι πάει μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, έχει περιστροφή εδώ ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο, έχουμε περιστροφή εδώ στο πόδι. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, τα δάχτυλά του είναι αρκετά χαλαρά, πέφτουν προς τα κάτω, ακόμη ένα αρνητικό της φιγούρας. Έχουμε άρθρωση εδώ στα δάχτυλα, κινούνται προς τα πάνω. Το πόδι έρχεται πάνω ως εδώ, κάτω ως εδώ και έχει πάρα πολύ μικρό σπάσιμο αστραγάλου, σχεδόν ανύπαρκτο. Δυστυχώς. Και άμα δεν έχεις σπάσιμο αστραγάλου, πώς θα του δώσεις δυναμικές πόζες? Έλαντε. Γενικά έχει χαλαρές αρθρώσεις, έχει πολλά προβλήματα η φιγούρα. Η άρθρωση γενικά είναι καλή, αλλά εντάξει, θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Το μόνο σίγουρο. Επίσης, βλέπετε εδώ πέρα και το πρόσωπο του Link. Δεν μπορώ να πω ότι είναι αρκετά game accurate, πιστεύω θα μπορούσαν να είχαν κάνει καλύτερη δουλειά με το πρόσωπό του. Η στολή πάντως, δεν έχω κάποιο σοβαρό πρόβλημα με τη στολή εδώ πέρα, είναι αρκετά game accurate. Αλλά γενικά η φιγούρα έχει πολλά προβλήματα, πάρα πολλά. Η φιγούρα είναι 14 εκατοστά ψηλή. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Marvel Legends Classic Iron Man, δίπλα στον Star Wars Black Series Darth Revan, δίπλα στον Mafex Robocop 1 και τέλος δίπλα στον Batman από το video game Arkham City. Τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, η φιγούρα είναι άθλια. Μην την αγοράσετε. Εάν την έχετε ήδη αγοράσει και είναι στον δρόμο, όταν την παραλάβετε, μην την ανοίξετε, πουλήστε την κατευθείαν. Δεν έχει τίποτα καλό επάνω της, δηλαδή ούτε και οι αρθρώσεις της είναι λειτουργικές, ούτε και τα αξεσουάρ του κάθονται καλά επάνω στα χέρια του. Γενικώς δεν μπορείς να κάνεις τίποτα με τη φιγούρα. Η φιγούρα κόστισε γύρω στα 28 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Σίγουρα δεν αξίζει αυτή την τιμή. Γενικά δεν αξίζει η αγορά της. Μείνετε μακριά της. Αυτά είχα να πω για αυτό το review. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Ακολουθήστε με και στην σελίδα του Facebook που έχω φτιάξει. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.